Ο Άρης δίνει αύριο ένα από τα δυσκολότερα παιχνίδια εκτός έδρας, μια ακόμη υποχρέωση πριν από το φινάλε της κανονικής περίοδου, αντιμετωπίζοντας το Ρέθυμνο, μια ομάδα που ειδικά στην έδρα της είναι πάρα πολύ καλή, είναι πάρα πολύ επικίνδυνη, έχει κάνει ζημιές. Και θα μιλήσουμε για αυτό το παιχνίδι με έναν παίκτη τον οποίο τον γνωρίζουμε λίγο πολύ εδώ στη Θεσσαλονίκη. Έχει φορέσει και την φανέλα του Άρη και πλέον αγωνίζεται στο Ρέθυμνο, τον Ευθύμη Τσακαλέρη. Καλησπέρα από τη Θεσσαλονίκη. Καλησπέρα σας. Από το Ρέθυμνο. Το καλοκαιρινό, να φανταστούμε, Ρέθυμνο. Ναι, ναι. Πώς προετοιμάζεστε άραγε για αυτό το παιχνίδι, ένα από τα τελευταία της κανονικής περίοδου, Ευθύμη? Για μας είναι ένα παιχνίδι που έχουμε πει από την αρχή της χρονιάς που είναι μέσα στην έδρα μας. Δεν θέλουμε να έχουμε απολύσεις μέσα στην έδρα μας. Είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι, γνωρίζοντας και τον Άρη και ειδικά φέτος. Και για μας είναι ένας τελικός, γιατί με νίκη θέλουμε να μπούμε στα play-off. Δηλαδή με οποιοδήποτε άλλο αποτέλεσμα διακυβεύεται μετά η παραμονή σας στην οκτάδα, έτσι είναι? Άμα χάσουμε αύριο από τον Άρη, θα περιμένουμε αποτελέσματα. Δεν θα εξαρτάται δηλαδή από τα δικά σας χέρια μετά. Ναι, ναι. Από συνδυασμό αποτελεσμάτων. Φαντάζομαι παρακολουθείς και τις υπόλοιπες ομάδες, εννοείται, πέρα από την δική σου. Ο Άρης δείχνει να έχει ανέβει επίπεδο, αν μη τι άλλο, φέτος, με το καλύτερο ρόστερ που διαθέτει. Έχει περάσει από έδρες που παλιότερα συναντούσε προβλήματα, αλλά παραδοσιακά στο Ρέθυμνο αντιμετωπίζει δυσκολίες. Εντάξει, ο Άρης, όπως είπα και πριν, είναι πάρα πολύ δυνατός φέτος. Το έχει δείξει και σε Ελλάδα και σε Ευρώπη. Και γενικά ο Άρης, μόνο που φοράς τη φανέλα του Άρη, πρέπει να πηγαίνεις και να παίρνεις τις νίκες. Τώρα δεν έχεις καλή ομάδα. Αλλά πιστεύω ότι έχει δείξει ένα πρόσωπο και στα εκτός έδρας παιχνίδια ο Άρης, πολύ σταθερό, και πηγαίνει να παίρνει το αποτέλεσμα. Εσείς στηρίζεστε πολύ στην έδρα, έτσι είναι? Έχετε κερδίσει τα περισσότερα παιχνίδια στο πρωτάθλημα εκμεταλλευόμενοι το γήπεδό σας. Εμείς έχουμε κερδίσει όλα τα παιχνίδια με την έδρα μας, εκτός του ΠΑΟΚ. Έχουμε κάποιες δυσκολίες εκτός έδρας, δεν μπορέσαμε να πάρουμε κάποια αποτελέσματα, μερικά χάθηκαν στο πόντο. Δεν μπόρεσε να πάρουμε κάποια αποτελέσματα εκτός έδρας, οπότε είχαμε πει ότι μέσα στην έδρα μας δεν θέλουμε να έχουμε απώλειες. Γενικότερα αυτή τη μάχη που δίνουν οι ομάδες αυτή τη στιγμή για την οκτάδα, για τις πρώτες θέσεις, γενικότερα πώς τη βλέπεις? Μάλλον η τρίτη θέση ουσιαστικά φαίνεται να έχει κριθεί, ο Άρης λογικά δύσκολα θα τη χάσει. Τα πλασαρίσματα από εκεί πέρα πώς τα βλέπεις? Εντάξει, όπως έχω αναφέρει και πάντα το λέω, φέτος το πρωτάθλημα είναι, πιστεύω, για μένα τριών ταχυτήτων. Ολυμπιακός, Παναθηναϊκός, Άρης ΑΕΚ, και οι υπόλοιπες ομάδες είναι στο ίδιο επίπεδο. Ναι. Πιστεύω ότι, εντάξει, ο Άρης, από ό,τι ξέρω, έχει κλειδώσει την τρίτη θέση. Ναι. Δεν ξέρω τώρα, άμα χάσει αύριο, κερδίσει η ΑΕΚ, δεν τα ξέρω αυτά. Άμα ναι, αν ιτηθεί η ΑΕΚ από τον Παναθηναϊκό, ίσως δεν χρειαστεί και καμία νίκη. Αλλά πιστεύω ότι θα κριθεί ο Άρης να παίξει για την τρίτη θέση με την ΑΕΚ, έτσι, δικιά μου αυτό πιστεύω, και ότι πέμπτος έκτος θα κριθεί ανάμεσα πέμπτη έκτη θέση στο ΠΑΟΚ, Κηφισιά και Κολοσσό. Για εσάς, εντάξει, και μόνο η είσοδο στα play-off φαντάζομαι θα είναι επιτυχία. Από εκεί και πέρα, εντάξει, δεν νομίζω ότι έχετε και υψηλότερες βλέψεις. Εντάξει, αφού δεν μπορέσαμε να πάρουμε την έκτη θέση, εντάξει, και από την αρχή της χρονιάς είπαμε ότι στόχος μας είναι, εντάξει, να εξασφαλίσουμε την παραμονή όσο πιο γρήγορα γίνεται, που έγινε, και να μπορέσουμε να μπούμε στα play-off. Τώρα, άμα καταφέρουμε να μπούμε στα play-off, θα είναι μια επιτυχία. Εσύ έχεις περάσει και από τον Άρη, βέβαια, σε λίγο διαφορετική εποχή. Πώς βλέπεις αυτή τη μετάβαση γενικότερα? Πώς ο Άρης έχει συσπυρώσει τον κόσμο ξανά, έχει έναν άνθρωπο ο οποίος έχει δώσει μια προοπτική. Είδαμε προχθές στο παιχνίδι με τον Ολυμπιακό ένα γήπεδο κατάμεστο από 6.000 κόσμο. Και δεν είναι μόνο με τον Ολυμπιακό. Ναι, ναι. Δηλαδή και με το Ρέθυνο μάζεψε 3-4.000 κόσμο. Ναι, τόσο, όντως. Εντάξει, εμείς όταν έπαιζα εγώ στον Άρη, ήταν μια μεταβατική περίοδος, υπήρχαν κάποια χρέη, προσπάθησαν να φέρουν τον κόσμο, κάναμε μια ομάδα ώστε να φέρουμε τον κόσμο ξανά,
έγιναν κάποιες κινήσεις. Πιστεύω ότι και τα δύο χρόνια που ήμουν στον Άρη καταφέραμε κάποια πράγματα. Mm-hmm. Αλλά εντάξει, όταν έρχεται ένας επενδυτής και κακά τα ψέματα βάζει λεφτά, φυσικά και ο κόσμος του Άρη, γιατί το λέω ότι είναι πιο μπασκετικός κόσμος για μένα ο mm-hmm. κόσμος του Άρη, το βλέπει, βλέπει ότι υπάρχει μια θέληση να πάει ψηλά ο Άρης, οπότε τις στηρίζει. Mm-hmm. Γενικότερα τα τελευταία χρόνια υπάρχει αυτή η κυριαρχία του Ολυμπιακού και του Παναθηναϊκού, είναι ξεκάθαρο αυτό, ναι. Εναλλάσσονται συνήθως στο πρωτάθλημα και στο κύπελο. Βλέπεις ότι υπάρχει προοπτική να σπάσει αυτό το δίπολο κάποια στιγμή, γιατί αφενός μιλάμε για έναν Άρη που έχει ένα καινούργιο επενδυτή και μια ούτως ή άλλως μπασκετική δυναμική. Υπάρχει και η ΑΕΚ ασφαλώς, η οποία και αυτή έχει ανθρώπους οι οποίοι βάζουν χρήματα και έχουν βλέψεις. Το βλέπεις να συμβαίνει στα κοντά ή θα πρέπει να περιμένουμε και άλλο ακόμη? Να σου πω την αλήθεια, πιστεύω και στην ΑΕΚ και στον Άρη, αν και ο Άρης πάει με πιο σταθερά βήματα κατά τη γνώμη μου, να ανέβει, πιστεύω ότι στα επόμενα χρόνια ότι και η ΑΕΚ και ο Άρης θα έχουν ένα βήμα παραπάνω ώστε να μπορούν να κοντράρουν τους μεγάλους, όπως και γίνεται και πιστεύω και φέτος, δηλαδή μέσα στις έδρες τους είναι πάρα πολύ δυνατοί. Εσύ παίζοντας το Ρέθυμνο, έχεις δικαιωθεί από την επιλογή σου? Εντάξει, το Ρέθυμνο είναι μια ομάδα που στηρίζεται, κατά τα ψέματα στηρίζεται πιο πολύ στους ξένους παίκτες. Mm-hmm. Το βλέπουμε και κάθε χρόνο. Από εκεί και πέρα υπάρχουν κάποιοι Έλληνες που έχουν πιο προηγητικό ρόλο. Εντάξει, είναι μια ομάδα που για μένα είναι μια πολύ και η πόλη και η ομάδα είναι πάρα πολύ καλά. Mm-hmm. Σας στηρίζει ο κόσμος, δεν έχετε παράπονο νομίζω από την παρουσία του και από την συμπαράστασή του όλη τη χρονιά? Εντάξει, ναι, εντάξει. Mm-hmm. Δεν έχουμε παράπονο, είναι μια μικρή κοινωνία εδώ πέρα το Ρέθυμνο. Έχουν μόνο αυτό το άθλημα εδώ πέρα. Ναι. Και δόξα τω Θεώ το στηρίζουμε. Ευθύμη, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για αυτή την κουβέντα. Ξέρουμε ότι έχετε και προπόνηση που ξεκινάει σε λίγη ώρα. Να ευχηθούμε το καλύτερο. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Μια χαρά.